Καλώς μου και πάλι για αγγλικά στο πρώτο θρανίο. Εγώ είμαι η Φιλενάδος στη Μελπομένη και σήμερα θα κάνουμε ένα εξαιρετικό μάθημα για μια πολύ ιδιάζουσα λέξη της αγγλικής και σου παρουσιάζω τώρα το use. Okay, good. So, use είναι μια λέξη η οποία έχει μια χρήση μόνη της φυσιολογική, το νόημα της η καημένη, κάτι σημαίνει και αυτή. Έχει όμως και άλλες χρήσεις στις οποίες χάνει το νόημα της και πρέπει να ξέρουμε από πριν πώς ακριβώς συντάσσεται. Το βιντεάκι είναι παραγγελιά του φίλου του πρώτου θρανίου. Ξέρεις ποιος είσαι, εσύ που μου το έγραψες τελευταία, στο τελευταίο βίντεο. Λέει κάνε ένα βίντεο για το used to, γιατί δεν μπορώ να το καταλάβω με τίποτα. Λοιπόν, και εγώ θα σας κάνω όχι μόνο ένα, αλλά 3 βιντεάκια αυτής της σειράς. Σήμερα είμαστε εντελώς για αρχάριους, δηλαδή το πρώτο κομματάκι που έχει σχέση με το used to και με το use γενικά, έτσι και είναι το πιο απλό της όλης υπόθεσης. Ακολουθούν τα υπόλοιπα για να δείτε και τη συνέχεια. Okay, good. So, use is our word here. Right. It means, in Greek, the translation would be χρησιμοποιώ. Okay. So when using the word use, you mean χρησιμοποιώ. Χρησιμοποίησα, κουλουπού κουλουπού. Like those examples. Take a look. First one, I use a car. Right? Word by word translation into Greek. Εγώ χρησιμοποιώ ένα αυτοκίνητο. Right? Αυτοκίνητο. Γενικά και όριστα στη ζωή μου εγώ χρησιμοποιώ αυτοκίνητο. Right? So in this very first example here, we have the word use in its actual literal meaning. Right? Σημαίνει λοιπόν χρησιμοποιώ κυριολεκτικά απλά όπως θα έλεγες χρησιμοποιώ ένα κινητό, χρησιμοποιώ το χ το ψ. Right? Δείτε και σε άλλους χρόνους. There you go. That's when it starts becoming a bit of puzzling. See, I used a car. Right? That is in the simple past tense. I used. It is a regular verb, meaning in the simple past, you need to use the ending D. There you go. D. I used. I used a car. Right. Good. So in this case, χρησιμοποιούσα παλιά. Έτσι, χρησιμοποιούσα ένα αυτοκίνητο, μετά άλλαξα και πηγαίνω με το public transport, με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Right. Και δείτε και έτσι την άρνηση. Alright, εδώ είναι η άρνηση στον simple past, right? It says, I didn't use a car. I didn't use it, δεν είχα χώρο και έγραψα it εδώ απλά. Στο παράδειγμα μας είναι a car, right? So, if I can put it over here so we can all see what I'm talking about. It says, I didn't. This one here also means nothing in our sentence, right? There's no literal meaning of this word. Right? It's an auxiliary verb. It is there to help form the negation. So, απλά ελληνικά τώρα μεταξύ μας, αυτό δεν χρησιμοποιείται, δεν σημαίνει κάτι, λέω, στην πρόταση αυτή. Right? Είναι απλά το δεν, ας πούμε. Για να κάνεις την άρνηση στο simple past, χρησιμοποιείς didn't, did not, didn't, σε όλες τις περιπτώσεις. Οπότε εδώ, λέω, εγώ δεν, έστω το μεταφράζω ως δεν, χρησιμοποιούσα ένα αυτοκίνητο, το it. Εδώ είναι έναντι του αντικειμένου γιατί απλά δεν με χωρούσε. So, now, we have seen how you can say used and didn't use by just meaning exactly what you say. By just meaning χρησιμοποιώ, χρησιμοποιούσα, δεν χρησιμοποιούσα. Okay. So this case here is the actual meaning of the word. Right? So far, so good. No one has a problem with that, I guess. Because I really know that most of you know how to use a verb and how to, put it into other tenses as well, form the negation like it is here. So far so good, no problem with that, no change, nothing whatsoever. That's gone, πάει αυτό, right? So now, let's grab this one here. Moving on, this is our next one. It is used to. Okay, this D is not pronounced that heavily as I do it now, right? So it's not used when people say it. I just say like that right now so that you can hear out that it's the D belongs to the word in this case, right? Αυτό που είπα δεν εννοείται ότι το D το λένε έτσι, right? Απλά το κάνω εγώ επίτηδες για να ακούμε και να σας μείνει στο μυαλό ότι αυτό μαζί με το to έχει και το D μαζί. Δεν κάνουμε τέτοια πράγματα όταν μιλάμε, προφανέστατα. Okay, τώρα είναι απλά για να σας το δείξω, να το θυμάστε. So, this one here has got a weird meaning.
right? Let's see. It has nothing to do with the word use that we've seen here. Has nothing to do with the meaning of use, right? No, nothing to do with it. So here, used to is a phrase. We think of it, we combine it, right? And we think of it as a group which has a totally different meaning than the actual word. So, used to, μπορούμε να το μεταφράσουμε στα ελληνικά ως συνήθιζα να, αυτό έχουν τα περισσότερα βιβλία, ή ίσχυε ότι, και αυτό είναι σε άλλες περιπτώσεις μετάφρασή του, ξαναείπα και πιο πριν στα αγγλικά, δεν έχει σχέση καμία με το χρησιμοποιώ. Right, το ρήμα χρησιμοποιώ, καμία σχέση. So as I said, it's a group and it means something like συνήθιζα να ή ίσχυε ότι. Right, so what do I mean by that? Look, if I say I used to play, that means when I was a child or yesterday or some years back, I used to play volleyball, but I'm not playing now. I don't play now. Right? So, ελληνικά πάλι. Εάν θα χρησιμοποιήσουμε αυτό τη φρασούλα ολόκληρη που μάθαμε πριν, I used to play, right? Και την κάνουμε μαζί με ρήμα, γιατί με το to θέλουμε ένα ρήμα, συνήθιζα να παίζω. Ας πούμε, έστω σας λέω την πρόταση, όταν ήμουν μικρή συνήθιζα να παίζω volleyball. Βόλι, τέλος πάντων. Ωραία. Αυτό εδώ το used to δεν έχει τη μετάφραση του χρησιμοποιώ, το προσπερνάς με τα μάτια σου και μεταφράζεις εγώ παίζω, εγώ συνήθιζα να παίζω. And what's more, that means I don't play volleyball now. It is not my habit anymore. Right, so every time you say used to, and then another verb comes after it, that means this is not true for the present. You do not do it nowadays. It is not your habit anymore. Or it is not valid anymore. Right? So if I say here, άλλο παράδειγμα τώρα, για να δείξουμε πώς θα λέγαμε ίσχυε ότι, if I say I used to love you, right? Well, that's a bad statement to make, right? I used to love you means I do not love you anymore. So that's a bad meaning over there, bad connotation, you can forget it. Αλλά θέλω να πω ότι το play εδώ είναι ένα ρήμα το οποίο σημαίνει παίζω, είναι ένα ρήμα που μας δείχνει μια ενέργεια, οπότε εδώ μπορούμε να πούμε στα αγγλικά συνήθιζα να παίζω. Ωραία. Αν ήταν ένα άλλο ρήματάκι εκεί, όπως ας πούμε το αγαπάω, το νιώθω κάτι κλπ. Όπως εγώ έκανα με το love εδώ, I used to love you, right? Εκεί λοιπόν δεν θα λέγαμε συνήθιζα να σ' αγαπάω, προφανώς θα λέμε ότι ίσχυε ότι σ' αγαπούσα, σ' αγαπούσα εν τέλει. Αλλά αυτό που θέλω να προσέχετε εδώ είναι αυτό που είπα και πριν και στις δύο γλώσσες, θα το ξαναπώ τώρα μόνο στα ελληνικά. Όταν θα χρησιμοποιήσουμε I used to, φέρει πάνω της η έκφραση, έχει και ένα ακόμα νόημα, μια άλλη ας πούμε χρειά και σημαίνει ότι δεν ισχύει αυτό που λες για σήμερα. Right, when I was a teenager, I used to play basketball. No, I didn't. I'm not good at it, but okay. I used to play basketball, right? Means it was a habit, it was my hobby, my habit when I was a teenager, but now it is not my habit anymore, right? It's not my hobby anymore, right? Okay, good. Αυτό, κατάφαση. Είδατε, δεν έχουμε ποτέ άρνηση εδώ, ούτε ερώτηση είχα. Σε όλα τα παραδειγματάκια έκανα I used to και το ρήμα. Θα μπορούσε να είναι, για δείτε και αυτό, he. Για άντρα αναφερόμαστε. He used to play basketball, right? She used to play basketball. Right? Σημαίνει αυτός, αυτή, εμείς, κουλουπού, ό,τι πρόσωπο ή όνομα και να χρησιμοποιήσουμε εδώ, right? Δεν άλλαξε το used, πάλι δείχνω ανάποδα, okay. Δεν άλλαξε το used και δεν άλλαξε και το play, right? Do you remember in other cases when we used the third person singular, he, she or it, the verb changes in other cases, right? So, σε άλλες περιπτώσεις λέω, αλλάζει το ρήμα αν χρησιμοποιήσουμε το τρίτο πρόσωπο, το αυτός, αυτή, αυτό. Right, like αν έλεγα I play football, κατά συνήθεια εγώ στη ζωή μου παίζω ποδόσφαιρο, right, και έλεγα μετά αυτός παίζει ποδόσφαιρο, θα ήταν he plays.
He plays. Πάλι δεν κάναμε ζ. Αλλά εγώ το λέω για να το μάθετε. He plays football. Θα ήτανε. Οπότε σας θυμίζω, λέγαμε ότι σε κάποιες περιπτώσεις το he, she, it παίρνει και το s. Εδώ καμία σχέση αυτό όλο. Κρατάμε I used to, he used to, and so on and so forth. Και το play μένει πάντα το ίδιο. Δεν αλλάζει ποτέ. Right. Οπότε τι μάθαμε μέχρι εδώ. Πάμε να ανακεφαλαιώσουμε. Πρώτο πράγμα που μάθαμε ανακεφαλαίωση είναι, δείξαμε το ρηματάκι, το use, που είπαμε είναι μια λεξούλα και αυτή και έχει τη δική της σημασία. Στο ελληνικό μας λεξικό τη λέμε χρησιμοποιώ. Και κάναμε και παραδειγματάκια, είδαμε ότι κλείνεται κανονικά η λεξούλα αυτή. Εγώ έχω εδώ πέρα μόνο τον simple past γράψει. Είχα κάνει ένα στην κατάφαση. I used a car. Χρησιμοποιούσα ένα αμάξι. I didn't use a car. Δεν χρησιμοποιούσα ένα αμάξι. Εδώ μπορείτε να μου το κάνετε εσείς στα σχολιάκια από κάτω και σε άλλους χρόνους παραδείγματα. Πώς θα λέγες αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ το κινητό μου, ας πούμε. Για να δούμε στα παραδείγματα παρακάτω, μπορείτε να γράψετε. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ το κινητό μου. Right. Ή στο μέλλον θα χρησιμοποιήσω μάλλον το κινητό μου, ξέρω εγώ. Right. Οπότε αυτό είναι το πρώτο που μάθαμε. Φύγαμε από εκεί όμως και είπαμε ότι το θέμα αυτής της λέξης, αυτή η λέξη έστω ας πούμε εικονικά στο μυαλό μας, στο μάτι μας, χρησιμοποιείται και στην έκφραση used to, η οποία πάει όλη μαζί και σημαίνει συνήθιζα να ή ίσχυε ότι και φέρει και ένα νόημα μέσα της που λέει το νόημα αυτό, που μας δίνει να καταλάβουμε ότι τώρα δεν ισχύει. Δηλαδή συνήθιζες παλιά να παίζεις ποδόσφαιρο όταν ήσουν μικρός. Τώρα δεν παίζεις άλλο ποδόσφαιρο, γιατί μεγάλωσες, ας πούμε. Ή συνήθιζα να σ' αγαπώ, λέγαμε, και καλά σ' αγαπούσα, για να δείξουμε ότι ίσχυε πιο παλιά και τώρα δεν ισχύει αυτό. Χαζό το παράδειγμα με αυτό το τελευταίο, που ξεχνάμε, because it's a bad thing to say. Right. Okay, για πάμε τώρα να δούμε. Θα σε κάνω μια ερώτηση. Let's see. Okay, εδώ η ερώτηση είναι did you, μέχρι εδώ ας δούμε, right, έστω δεν μας νοιάζουν αυτά, κάπως έτσι. Did you, ξεκινάω την ερώτησή μου, σημαίνει ότι σε ρωτάω για παλιά, συμφωνείτε? Αφού έχω did, oh god, αφού έχω did, right, σημαίνει ότι σε ρωτάω για το παρελθόν. Το did είπαμε και πριν, είναι το μόριο που χρησιμοποιείται, είναι αυτή η λέξη βοηθητική, βοηθητικό ρήμα, auxiliary verb ας πούμε, το οποίο χρησιμοποιείται για να κάνεις την ερώτηση στον simple past. Και πάλι δεν μεταφράζεται κάπως. Δεν έχει νόημα στα ελληνικά για μας. Ρωτάω εγώ. Did you use... Έφυγε το D εδώ. Did you use to play basketball when you were a child? Right? Για να δούμε. Την συνέχισα την πρόταση, δεν το έχω γραμμένο όλο, Did you use to play basketball when you were little? Οπότε εδώ, από το used to που μάθαμε πριν, που μαζί με το to λέμε είναι το συνήθιζα να, θέλω εγώ να σε ρωτήσω αν συνήθιζες να παίζεις βόλεϊ, μπάσκετ όταν ήσουν μικρός ή πριν από χρόνια. Right. Οπότε εδώ, did you, για να κάνω την ερώτηση, και αφού χρειάζεται να κάνω την ερώτηση για το παρελθόν, did you, φεύγει το d από εδώ. Είναι σαν να το πήρε το do. Έχουμε πει σε ένα άλλο μάθημα που κάναμε, θυμάστε. Φεύγει από εδώ το d και το παίρνει το do. Κάναμε εκείνο με τα χέρια, να θυμάστε, για να μας μείνει στο μυαλό. Anyway, παλιό θέμα αυτό. Τα έχετε μάθει αυτά ήδη. Did you used to play basketball when you were a child? Και πάλι θα μεταφράσω στα ελληνικά. Συνήθιζες να παίζεις μπάσκετ όταν ήσουν μικρός? Έπαιζες μπάσκετ όταν ήσουν μικρός? Τι θέλω να εννοήσω εδώ, είπαμε. Κάθε φορά που χρησιμοποιώ used to, με το D στην κατάφαση ή χωρίς το D εδώ που έχω κάνει την ερώτηση, θέλω να ρωτήσω τι ίσχυε, ποια ήταν η συνήθειά σου, τι συνήθιζες να κάνεις, τι ήταν αλήθεια, εν πάση περιπτώσει, τι ίσχυε παλιά, το οποίο τώρα δεν ισχύει. Φερρυπίν, αν σου έλεγα εγώ ότι, ας πούμε, sometimes I do yoga at home. That's a real fact, by the way. Okay, so sometimes I do yoga. And on a daily basis, every day, I go jogging. That's also a fact. So I would ask you in this case, did you used to do yoga? Για παλιά σε ρωτάω τώρα. Right. Αν μου έχεις πει, ας πούμε, εγώ από αθλητισμό δεν κάνω τίποτα, τότε θα σε ρώταγα, well, did you used to go jogging? Και εννοώ πιο παλιά. Αφού μου είπες τώρα δεν κάνω τίποτα, σε ρωτάω εγώ για παλιά. Did you used to do it? Right? Okay. Και για να δούμε τι μου απαντάς εσύ. Και στο παρελθόν δεν έκανες, μου λες no. No. Και θέλεις για παλιά πάλι να μου κάνεις την άρνηση. Άρα δείτε, I didn't. I didn't. Εδώ είναι πάλι το βοηθητικό
did, που δεν έχει καμία μετάφραση για μας, εδώ, με το not, που είναι για την άρνηση, είναι το δεν. Right? So, I didn't use to play. Έφυγε πάλι το D εδώ. Έμεινε κενό. Right? I didn't use to play. Και αυτό έγινε επειδή έχουμε το βοηθητικό εδώ, didn't, για να γίνει η άρνηση. Right? So, αυτά τα μαθαίνουμε απ' έξω. Τώρα μην με ρωτήσετε από κάτω γιατί βάζουν μια λέξη που δεν σημαίνει τίποτα. Είναι άλλη γλώσσα και έχουν τα δικά τους θέματα, όπως έχουμε και εμείς τα δικά μας. Δεν θα τους πούμε τώρα γιατί βάζουν didn't ενώ εμείς βάζουμε then. Δεν χρειάζεται να μου το λέτε αυτό. Okay? No, I didn't use to play. Τώρα είπες, όχι. Παλιά όταν ήμουν μικρός δεν συνήθιζα να παίζω μπάσκετ, ας πούμε. Όχι, δεν έπαιζα μπάσκετ. Ακούστε τη διαφορά στα ελληνικά. Εμείς θα λέγαμε απλά έπαιζες μπάσκετ όταν ήσουν μικρός. Μπα, όχι, δεν έπαιζα. Αλλά μπορείς να μου πεις και χτες έβλεπα τηλεόραση. Δεν είναι μια συνήθεια που την έκανες παλιά. Εμείς προφορικά στην καθημερινή μας σήμερα λέμε απλά δεν έκανα αυτό, χτες έκανα αυτό, πριν 10 χρόνια έκανα αυτό. Δεν έχει διαφορά για μας. Στα αγγλικά όμως αυτό, φίλοι μου, έχει διαφορά. Οπότε προσέχουμε και πάλι εδώ για να βρούμε την προτασούλα ξανά που ψάχνω. Εδώ. Αν μου πείτε λοιπόν, για δείτε εδώ πάλι το αρχικό μας φύλλο, ένα από τα πρώτα μας, αν μου πείτε εδώ το μεσαίο θέλω να δείξω πάλι. I used to drive a car. Τι είπα τώρα, την έχω προσθέσει, για να ενώσουμε και τα δύο που μάθαμε. I used to drive a car means it was your habit. You had a car. You used to drive a car some time back, right? Some years back maybe, right? But you don't do it anymore. You do not drive a car anymore. You don't have a car or you don't use a car anymore. But if you just say, I used a car, that means you used a car. No further meaning to it, right? No further information. This can mean you used a car yesterday, you used a car 10 years back, no further meaning. And it can also mean that you still know how to drive and you still drive a car normally, right? Whereas if I say I didn't use to drive a car means 5 years back, 10 years back, in the past, you didn't use to, but now you do. Right? So, ελπίζω να έχει ένα κατανοητή. Κάντε pause το βίντεο στις διάφορες μεριές για να μπορείτε να γράψετε. Γιατί άλλα λέω, άλλα δείχνω κτλ. Δεν γίνονται όλα. Δεν είναι κανονικό μάθημα τώρα αυτό που κάνουμε εδώ. Οπότε κάντε λίγο ένα pause, ένα διαλυματάκι, σταματήστε λίγο το βιντεάκι για να γράψετε ό,τι χρειάζεται στα ελληνικά, να βγάλει ένα μεγάλο νόημα όλο αυτό και να γίνει κατανοητό. Okay? Προσπαθώ όσο γίνεται να σας το δείξω και να σας το φέρω να γίνει κατανοητό. Είναι μία από τις μορφές της Αγγλικής, έτσι, και αυτά τα θέματα της Αγγλικής τα οποία δεν έχουν αντίκρισμα ακριβώς στα ελληνικά και οπότε είναι λογικό να σου πέφτει κατά τι πιο δύσκολο. Ξαναλέω, αυτό είναι το πρώτο βιντεάκι της σειράς με το used to. Θα κάνω κι άλλα με το be και με το get used to για να μιλήσουμε για άλλα ωραία θέματα εκεί. Έπονται τα επόμενα. Σας φιλεί πολύ η φίλη σας η Μελπομένη. Ελπίζω να είστε μες στο σπίτι και να είστε όλοι καλά, να μένουμε υγιείς και θα τα πούμε στο επόμενο. Πολλά φιλάκια.